Και γεια σας παιδιά, είμαι ο Μάριος 117GR, αλλιώς το δεύτερο μου κανάλι που έφτιαξα χθες το απόγευμα είναι το Μάριος 117 Challenges και θα κάνουμε το πρώτο βίντεο στο δεύτερο μου κανάλι, το Μάριος 117 Challenges, που είναι για μισή ώρα. Δεν πρέπει να φάω ούτε να πιω, ούτε νερό ούτε φαγητό, δεν πρέπει να φάω και να πιω, όπως είπα, για μισή ώρα. Και αν δεν τα καταφέρω δηλαδή και φάω ή μου έρθει μια λιγούρα και φάω, θα πρέπει να τρέξω τον γύρο του σπιτιού μου για 20 γύρους. Λοιπόν, αλλά για να περάσει η ώρα θα βάλουμε κιόλας και θα βάλουμε ρολόι, θα βάλουμε 30 λεπτά ρολόι και 29 και 59, ωραία. Λοιπόν, αλλά εγώ θα βάλω βιντεάκια στο YouTube, για να δούμε. Θα βάλω βασικά από το κανάλι μου βιντεάκια, το Μάριος 117GR. Μισό να πάμε και εδώ. Λοιπόν, 1 και 15. Λοιπόν, τι να κάνω τώρα? Ωραία. Πάμε στον λογαριασμό μου, Μάριος Challenges. Λοιπόν, ας γράψουμε Μάριος 117GR και να δούμε τα βιντεάκια. Θα δω στην τηλεόραση παιδιά, γι' αυτό μπορεί να μην βλέπετε. Και επίσης παιδιά, αν σας αρέσουν τα βίντεο που κάνω, μπορεί να το πάτε στην αρχή, αλλά δεν πειράζει. Αν σας αρέσουν τα βίντεο και τα live που κάνω και τα shorts, και επίσης ανέβασα και shorts, το πρώτο μου short, να πάτε να το δείτε στο Μάριος 117GR. Αλλά αν σας αρέσουν τα βίντεο και τα live και τα shorts που κάνω, κάντε like και εγγραφή στο κανάλι μου. Λοιπόν, Μάριος 117GR. Και επίσης παιδιά, να σας υπενθυμίσω ότι θα πάω μετά σχολείο με τους φίλους μου, άρα μπορείτε να τους δείτε, να τραβήξω κανένα short, τέτοια πράγματα. Αλλά παιδιά, μπορεί να τραβήξω και βίντεο. Λοιπόν, μέχρι στιγμής καλά πάει το challenge. Μείνει 28 λεπτά ακόμα που πρέπει να αντέξω. Λοιπόν, Μάριος 117GR. Μάριος 117GR. Το κανάλι μου παιδιά, επίσης όταν μεγαλώσω θα σας το πω ακόμα, θα ήθελα να γίνω παιδιά YouTuber, να βγάζω πολλά λεφτά, αλλά βασικά όχι ακόμα, μπορεί να σκεφτώ κάτι άλλο, αλλά αφήστε το. Μάριος 117GR, 20 subscribers. Όπως σας είπα στο shorts ότι έφτασα 20 subscribers και άνοιξα και δεύτερο κανάλι, άρα να πάτε να το δείτε, το δούμε και τώρα. Λοιπόν, μισό λεπτό. Ακούτε? Λοιπόν, για ακούστε. Επίσης ευχαριστώ που φτάσαμε 20 subscribers και έφτιαξα και δεύτερο κανάλι, όπως είπα. Μπορείτε να κάνετε subscribe. Το πρώτο μου short είναι τώρα σε αυτό, οπότε αν πάτε στα short θα το δείτε. Φτάσαμε 20 subscribers, θα κάνει και Q&A φυσικά. Αυτά. Θα λέμε στο επόμενο βίντεο live. Ωραία παιδιά, το ακούσατε, αλλά μπορεί επειδή να μην το ακούσετε, θα το βάλω και μια από εδώ πέρα για να το ακούσετε. Λοιπόν, ας πάμε εδώ, για ακούστε. Και γεια σας παιδιά, είμαι ο Μάριος 117GR, αλλιώς το δεύτερο μου κανάλι που βλέπετε τώρα είναι το Μάριος 117 Challenges. Εδώ το βλέπετε, έχω έναν εγγεγραμμένο, το έκανα χθες το απόγευμα. Λοιπόν, ωραίο είναι αυτό. Επίσης ευχαριστώ που φτάσαμε 20 subscribers και έφτιαξα και δεύτερο κανάλι, όπως είπα. Μπορείτε να με κάνετε
κάνετε subscribe. Ωραίο, παιδιά. Το πρώτο μου short είναι κιόλας αυτό, οπότε αν πάτε στα short θα το δείτε. Φτάσαμε 20 subscribers, θα κάνω και Q&A φυσικά. Αυτά. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο live. Γεια σας. Ωραία, παιδιά, το ακούσατε. Όπως είπα, θα κάνω και live μετά. Μάλλον θα κάνω live την Παρασκευή, να μπείτε όλοι στις 7 η ώρα. Λοιπόν, πάμε να στείλουμε τώρα, αν θα πάμε έξω με τον φίλο μου. Καθίστε να βάλουμε αυτό. Λοιπόν, μισό λεπτό, παιδιά. Ωραία, άλλα 25 λεπτά. Περάσαμε το πρώτο, τα πρώτα 5 λεπτά, άλλα 25 μας έχουν μείνει. Λοιπόν, μισό λεπτάκι. Λοιπόν, θα σας μιλάω κιόλας. Να σας πω λίγο γιατί ήθελα να ανοίξω δεύτερο κανάλι. Θέλω να ανοίξω δεύτερο κανάλι από τώρα, επειδή μ' αρέσει γενικά να κάνω τέτοια, να κάνω κανάλια και αυτά. Λοιπόν, μισό, τώρα θα βάλω το βίντεο μου και μου ήρθε ιδέα, δηλαδή κάποια χθες, ας πούμε, που το άνοιξα, ας πούμε, κοίταγα, εδώ βάζω και βίντεο. Λοιπόν, και έτυχε να δω ένα βίντεο που λέει πώς να ανοίξει δεύτερο κανάλι. Και τότε το άνοιξα και εγώ, ήταν καλή ιδέα, και όπως είχε κάνει και ο Κούλης. Ο Κούλης έχει ανοίξει 3 κανάλια. Έχει 3 κανάλια, εγώ έχω 2, θα κάνω και το τρίτο, Μάριος 117 Vlogs, αλλά όχι ακόμα, θα το κάνω πιο μετά. Αυτά. Λοιπόν, τώρα γράφω ένα μήνυμα για να πάμε έξω, όπως είπα. Επίσης, δεν κάτι να πω, τέλος πάντων. Επίσης ευχαριστώ που φτάσαμε 20 subscribers, όπως είπα. Σας αγαπώ πάρα πολύ όσους μου έχουν κάνει subscribe. Στείλα και μήνυμα, αφήστε το τώρα. Αυτό. Λοιπόν, επίσης, παιδιά, για όσους δεν ξέρετε, κάνω edit και βίντεο και live και shorts από όλα αυτά από το Recorder μάλλον. Το X Recorder είναι το καλύτερο πράγμα τέτοιο που μπορείς να ανεβάσει βίντεο και να κάνεις βίντεο. Είναι το καλύτερο, παιδιά, δεν υπάρχει καλύτερο, αλήθεια. Σας λέω να το κατεβάσετε και θα πάθετε πλάκα. Μπορείτε να κάνετε και lives και όλα. Λοιπόν, εγώ θα δω λίγο το βίντεο. Λοιπόν, βασικά, παιδιά, ας βάλουμε ένα άλλο βίντεο, όχι δικό μου. Χαλαρό challenge μέχρι στιγμής. Και λογικά το επόμενο μου βίντεο, παιδιά, θα είναι για 1 ώρα, δεν πρέπει να φύγω από τον καναπέ. Λοιπόν, έβαλα ένα YouTuber, όπως σας είπα, που έχει 3 κανάλια. Ο Κούλης τον λένε Κυριάκο, αλλά το όνομά του είναι στο YouTube Κούλης. Μισό, παιδιά, να το χαμηλώσω, επειδή έχει λίγο φασαρία. Βασικά, αφήστε το, θα το κλείσω. Λοιπόν, τώρα δεν με ακούτε εμένα, αλλά δεν ακούτε το YouTube. Τέλος πάντων, μπορούμε να παίξουμε λίγο Squad Busters ή όχι? Όχι, παιδιά, αφήστε το, δεν είναι στο Μάριος 117GR, αφήστε το Squad Busters. Τέλος πάντων, συνεχίζουμε. Αυτά. Μέχρι τώρα έχουν μείνει άλλα 21 λεπτά. Και είμαστε κοντά για τα 10. Λοιπόν, κάνω και λίγο έτσι για να μην κλείσει το tablet μου και μετά, αν κλείσει, παιδιά, τέλος το βίντεο, δεν θα το δείτε ποτέ. Γι' αυτό πρέπει να μην κλείσει και ήρεμα.
Και φτάσαμε 10 λεπτά, άλλα 20. Λοιπόν, πάμε να το δείτε. 20 λεπτά. Λοιπόν, βάζουμε recorder. Βασικά, τι να κάνουμε, τι λέτε. Βασικά θα δούμε άλλο βίντεο, αφήστε το, αλλά το έχω χαμηλά για να μην τέλος πάντων ακούτε για να μην ακούτε αυτά τους YouTubers και τα λοιπά. Ήταν πάντα το όνειρό μου να γίνω YouTuber και έτσι έγινε. Τέλος πάντων, βάζουμε ένα άλλο βίντεο του Κούλης. Επίσης, παιδιά, όπως είπα, θα κάνουμε live. Γι' αυτό μπείτε όλοι σας παρακαλώ. Βασικά δεν θα έχω chat, αλλά αφήστε το chat και ας κάνουμε το live και αφήστε το. Λοιπόν, είναι 11 λεπτά το βίντεο, άρα παιδιά μας έχουν μείνει άλλα 21 λεπτά νομίζω. Βασικά όχι παιδιά, 19 λεπτά. Λοιπόν, περιμένουμε τώρα. Λίγο βαρετό challenge, αλλά αυτό δεν είχα και πολλές ιδέες, αλλά δεν πειράζει. Λοιπόν, αναρωτιέμαι να κάνουμε. Μπορούμε να παίξουμε κανένα παιχνίδι, αλλά αφήστε. Βασικά, ναι, ας παίξουμε λίγο Brawl Stars. Καλή ιδέα. Να το χαμηλώσω κιόλας. Λοιπόν, αλλά μπορεί να παίξουμε λίγα παιχνίδια, ας πούμε. Βασικά, παιδιά, θα παίξουμε 5 παιχνίδια και μετά ας αφήσω. Λοιπόν, περιμένουμε. Βλέπετε, αυτή είναι η κλαμπ μας, αλλά είναι γεμάτη. Εδώ. Ναι, οι φίλοι μου, Mario Club, εγώ την έφτιαξα. Ας γράψουμε κάτι. Λοιπόν, έχουμε και ένα Star Drop, Epic, 200 coins. Ας παίξουμε λίγο. Θα πάρουμε Dynamite. Παίξουμε 5 παιχνίδια Brawl Stars και μετά θα βγούμε, επειδή δεν θέλω να τελειώσουμε να τελειώσει τέλος πάντων, να ξεπεράσω τα 30 λεπτά, δεν θέλω. Γι' αυτό ας δείτε και λίγα plays. Ωραία. Βέβαια παίζει και με μπουτάκι, αλλά αφήστε το. Εντάξει, ας αφήσουμε την μπάλα και να τον σκοτώσουμε. Λοιπόν, αυτός ο παίκτης που θα τον ξέρετε πάρα πολύ, είναι thrower. Βασικά Brawl Stars παίζουν όλοι. Είναι παιδιά από τα πιο κλασικά παιχνίδια που υπάρχουν. Hyper Chance. Παιδιά, είναι σπασμένα αυτά τα Hyper Chance. Πετάξουμε την μπάλα. Που θα έρθει. 2-0. Εύκολα. Βασικά ας παίξουμε αυτό το παιχνίδι και να βγούμε τώρα. Πόσα λεπτά λέει και θα το καταλάβω. Λοιπόν, 16 λεπτά. Είμαστε σχεδόν, παιδιά, στα μισά. Είμαστε για την ακρίβεια 5 δευτερόλεπτα. Τώρα θα συμπληρώσουμε το πρώτο τέταρτο.
και το συμπληρώσαμε. 15 λεπτά, άλλο ένα 15 λεπτό και θα τελειώσουμε το πρώτο challenge μας. Γι' αυτό ας περιμένουμε λίγο. Λοιπόν, καλά πάει, δεν μου έχει έρθει κάτι μέχρι στιγμής, αλλά που ξέρετε έχουν μείνει άλλα 15 λεπτά. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Τι άλλο παιδιά θέλετε να κάνουμε? Είπαμε δεν τρώω, δεν πρέπει να το χάσω τώρα στα τελευταία λεπτά για να τελειώσει και το βίντεο. Λοιπόν, περιμένουμε. Ή βασικά ας παίξουμε κι άλλο λίγο Brawl Stars. Αλλά ας παίξουμε κι άλλα 2 παιχνίδια. Βασικά θα δούμε πόσα θα παίξουμε. Αναλόγως. Λοιπόν, εμένα στο Brawl Stars με λένε Mario Boss GR. Κάντε με αν θέλετε. Αυτός είμαι. Το πράγμα τέλος πάντων είναι το Curious Kept Mario στο Supercell ID. Είναι το Curious Kept Mario. Λοιπόν, πάρουμε τώρα έναν κοντινό παίκτη, τον Edgar. Ας πάρουμε τον Edgar και θα παίξουμε άλλα 2 παιχνίδια. Λοιπόν, εύκολο challenge μέχρι τώρα. Δεν με δυσκολεύει κάτι. Μπορώ και να τα καταφέρω. Είμαι απολύτως. Λοιπόν, να πετάξουμε την μπάλα και να πάμε στην Eve. Ωραία. Και βάλαμε το εύκολο γκολ. Λοιπόν, θα περιμένω τώρα να έρθει η Eve. Παιδιά, δεν ξέρω τι έγινε. Βρήκαμε στην Eve. Ωραία. Ξέρω παιδιά τι ήταν αυτό. Όχι παιδιά. Το έβαλα. Σχεδόν πέθανε κιόλας, αλλά όχι. Θα να βάζουμε και στο κλαμπ. Και άλλο ένα μάτς. Θα παίξουμε. Περιμένουμε τώρα. Λοιπόν, ο αντίπαλος έχει Colt. Τώρα θα δείτε τι θα κάνουμε. Να περιμένουμε να έρθει. Λοιπόν, γιατί θα έρθει από κάποια πλευρά. Για να του μπούμε. Δείτε τώρα κόλπο. Πετάτε την μπάλα μακριά πετάτε την μπάλα μακριά τέλος πάντων και κάνετε super και την παίρνετε πιο γρήγορα. Δηλαδή δείτε. Πετάτε την μπάλα μακριά, παίρνετε super και μετά απλά μπαίνετε με την μπάλα στα δίχτυα. Είναι τόσο απλό. Κάποιοι δεν το κάνουν και χάνουν εύκολα. Λοιπόν, πάμε κάτι άλλο έχουμε στο Brawl Stars. Όχι, εντάξει. Πάμε να δούμε λίγο, επειδή έχουν περάσει κάποια λεπτά. Έτσι κι αλλιώς έχουν κάνει 11 λεπτά ακόμα. Λοιπόν, άντε λίγο ακόμα και τέλος. Λοιπόν, τι να κάνουμε παιδιά, δεν ξέρω. Λίγο βαρετό challenge. Αλλά δεν θέλω και να μην τα καταφέρω. Δεν θέλω να τρέξω 20 φορές όλο το σαλόνι, μάλλον όλον τον γύρο του σπιτιού. Λοιπόν, δεν έχει απαντήσει. Λοιπόν,
Άντε, 20 λεπτά ακόμα. Άλλα 10 λεπτά και τέλος. Λοιπόν, δεν πρέπει να φάω, δεν πρέπει να φάω και δεν πρέπει να πιω τίποτα. Λοιπόν, λίγο ακόμα έχει μείνει. Λοιπόν, 20 και 40. 10 λεπτά ακόμα. Περιμένουμε λίγο ακόμα. Άντε 21 λεπτά, αλλά 9 έχουν μείνει. Για να τελειώσουμε και και το βίντεο. Και το πρώτο μας challenge με επιτυχία, τέλος πάντων. Λοιπόν, ακούστε τι θα κάνω για να περάσει ο χρόνος. Θα πάρω μια μπάλα. Παιδιά, έχω πάρει μια πορτοκαλί μπάλα. Και αυτό που θα κάνουμε είναι θα την πετάμε στον τοίχο για να τελειώσει γρήγορα. Γι' αυτό, παιδιά, θα την πετάω στον τοίχο για να περάσει γρήγορα η ώρα. Θα κάνω και εξάσκηση κιόλας, επειδή που ξέρετε μπορεί κάποια φορά. Βασικά λέω το επόμενο μου βίντεο να είναι, παιδιά, να μείνω στο μπαλκόνι για μισή ώρα. Πώς σας φαίνεται αυτή η ιδέα? Θέλω, παιδιά, να μου πείτε αν σας φαίνεται καλή ιδέα αυτό, να μείνω στο μπαλκόνι για μισή ώρα. Και μπορεί και να είναι ωραίο από το δεύτερο μου κανάλι, εννοώ. Αυτό, περιμένουμε τώρα. Ήταν λίγο την μπάλα στον τοίχο, έτσι για να περάσει η ώρα μου, επειδή, παιδιά, είναι λίγο βαρετό το challenge. Ή βασικά, παιδιά, μπορούμε να κάνουμε και γυμναστική. Λοιπόν, θα κάνω αυτό για άλλα 3 λεπτά να πάει. Έχουν μείνει έτσι κι αλλιώς άλλα 8 λεπτά. Και παιδιά, σε 8 λεπτά τελειώνουμε το challenge. Λίγο κουράστηκα. Όταν πάει, παιδιά, 25 λεπτά θα πάμε να δούμε και λίγο το ρολόι. Μιας και κάτι που 8 λεπτά θα λέει. Λοιπόν, ναι, 7 λεπτά και 48 δευτερόλεπτα. Παιδιά, λίγο ακόμα και τέλος. 23 λεπτά. Βασικά, παιδιά, ας κάνουμε γυμναστική καλύτερα. Ας κάνουμε κάποιες τρίπλες. Λοιπόν, παιδιά, είναι ενδιαφέρον challenge τελικά αυτό. Λίγο καλύτερα. Βέβαια, επειδή, παιδιά, κοιμούνται και οι γονείς μου, άρα μπορεί να κοιμούνται. Γι' αυτό το, παιδιά, σκέφτηκα να κάνω γυμναστική. Μισό λεπτό να αφήσω την μπάλα και έρχομαι. Λοιπόν, παιδιά, αρχίζουμε γυμναστική. Λοιπόν, τώρα κάνω μια άσκηση η οποία είναι λίγο περίεργη. Θα στεντώσουμε τα χέρια μας. Λοιπόν, θα δώσουμε τα χέρια μας στον τοίχο και θα κάτσουμε λίγο έτσι. Πρέπει να το καταφέρουμε για 1 λεπτό. Λοιπόν, λίγο έως το έχουμε φτάσει ακόμα. Έχουν μείνει λίγα λεπτά. Δεν έχω φάει ακόμα. Θέλω να φάω, αλλά δεν έχω φάει ακόμα. Φίλε, παιδιά, δεν ξέρω πώς τα έχω καταφέρει. Έχω αρχίσει και πεινάω πάρα πολύ, αλήθεια. Όταν τελειώσει το challenge, παιδιά, θα πάω να φάω γιαούρτι, επειδή δεν μπορώ. Λίγο ακόμα έχει μείνει, παιδιά, για να νικήσω όμως. Μην το χάσω τώρα. Και είναι και πρώτο challenge, δεν πρέπει να το χάσω. Το πρώτο. Λοιπόν, φτάσαμε 25 λεπτά. Λοιπόν, παιδιά, λίγο κουράστηκα, αλλά δεν πειράζει.
25 λεπτά. Άντε. Τι να κάνουμε, παιδιά, δεν ξέρω. Τι να κάνουμε. Άντε, 25 λεπτά από τις άλλα 5. Και τέλος επίσημα το challenge. Λοιπόν, περιμένουμε λίγο ακόμα. Τι να κάνουμε λίγο ακόμα, παιδιά, έχει μείνει. Άντε, παιδιά. Επίσης, παιδιά, έχουν κάνει και εδώ ένα λάθος. Δεν ξέρω, λέμε όχι δε. Αλλά αφήστε το αυτό. Φυσικά λέμε δεν, όχι δε. Ξέρω. Δεν ξέρω, λέμε, επειδή είναι κούμπο το ξούψου. Αλλά αφήστε το. Αυτό. 26,5 λεπτά. Λίγο ακόμα. Τι να κάνουμε άλλο. Τι να κάνουμε άλλο. Θέλω να κάνουμε, έχουν μείνει, παιδιά, 3 λεπτά. Λοιπόν. Έχουμε λίγο ακόμα. Τι να κάνουμε, παιδιά. Ξέρω ότι το έχω πει πολλές φορές, αλλά δεν πειράζει. 2,5 λεπτά ακόμα. Λοιπόν, περιμένουμε λίγο ακόμα. Λοιπόν, αλήθεια έχω κουραστεί. Δεν ξέρετε. Μην κλείσει κιόλας. Μην κλείσει τώρα. Παιδιά, πραγματικά μου έρχεται να φάω. Όταν τελειώσει το challenge θα πάω να φάω γιαούρτι όλα. Επειδή δεν μπορώ άλλο. Τι να κάνουμε άλλο, παιδιά, δεν ξέρω. Άντε, παιδιά, έχει μείνει 1,5 λεπτό ακόμα. Ακόμη, τέλος πάντων. Sorry αν μίλησα έτσι, αλλά δεν πειράζει. Λοιπόν, άντε, παιδιά, επιτέλους σχεδόν έχει τελειώσει το challenge. Δεν πρέπει να φάω τώρα. Δεν πρέπει. Τελευταίο λεπτό, παιδιά, θα το δούμε μαζί τώρα. Τελευταίο λεπτό για το τελευταίο λεπτό και τέλος. Έχουν μείνει ακόμα κάτι δευτερόλεπτα. Έχουν μείνει 40 δευτερόλεπτα για να φτάσουμε μισή ώρα επιτέλους και να τελειώσουμε. Βασικά μπορεί να έχουμε φτάσει και ήδη, αλλά θέλω να φαίνεται και στο άλλο. 1 λεπτό και 20 δευτερόλεπτα λέει. Λοιπόν. Πάμε να το δούμε λίγο από εδώ. Πρέπει να λήξει και από τα δύο. Και από το ρολόι και από το τέτοιο. Και έχουμε μπει στα τελευταία λεπτά. Λοιπόν. Παιδιά, έχουν μείνει 10 δευτερόλεπτα. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Τέλος.
Τελειώσαμε εδώ το βίντεο, αλλά μισό, να το δούμε και από το ρολόι. Έχουν μπει, είμαστε στο τελευταίο λεπτό ακόμα. Ακόμη 35 δευτερόλεπτα ακόμη. Λοιπόν, περιμένουμε λίγο. Άντε παιδιά, 25 δευτερόλεπτα παιδιά. Κουράστηκα παιδιά, αλλά πρέπει να το καταφέρω. 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, τέλος. Παιδιά, χτύπησε και κάτι όταν τέλειωσε ο χρόνος, τέλος πάντων. Παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο, το πρώτο μου βίντεο μάλλον στο δεύτερο μου κανάλι Mario 117 Challenges. Ελπίζω να σας άρεσε, φτάσαμε 20 subscribers, θα κάνω και Q&A αλλά αύριο ή δεν ξέρω πότε θα κάνω. Πάντως live θα κάνω την Παρασκευή. Αν σας αρέσουν τα βίντεο, τα live και τα shorts που κάνω, κάντε like και εγγραφή στο κανάλι μου και εμείς θα τα πούμε την επόμενη φορά. Γεια σας.